Τρέχω. Δεν ξέρω που πηγαίνω. Δεν ξέρω τι ψάχνω. Αλλά έχω εντολές. Πήγαινε να βρεις ένα μεγάλο μπλε αντικείμενο με δύο κεραίες. Έτσι μου είπανε. Ποιος, μακάρι να ξέρω. Αλλά εγώ συνέχισα να τρέχω. Όσο προχωράς, η ζωή θα γίνεται όλο και πιο ωραία. Πες μου από αυτό. Αχα, μακάρι να ξέρω. Αλλά συνέχισα να τρέχω. Όρμησα μέσα στο κτίριο. Το αντικείμενο το βρήκα κατευθείαν. Προχώρησα μέσα. Αν προχωρήσεις πιο μέσα, θα βρεις ένα βαθύ πηγάδι. Εγώ συνέχισα να τρέχω χωρίς να ξέρω πολύ που πηγαίνω. Μέσα είχε 3 δωμάτια. Ένα άσπρο, ένα πράσινο και ένα μπλε. Έτρεχα κατευθείαν στο πράσινο. Το πηγάδι μου περίμενε εκεί. Θα πρέπει να κουμπίσω το αντικείμενο στον πάτο του πηγαδιού, χωρίς να το σκεφτώ, βούτυξα μέσα. Το πηγάδι ήταν 10 φορές πιο βαθύ από όσο είχα υπολογίσει. Επίσης είχε νερό μέσα. Κολύμπησα πολύ γρήγορα μέχρι τον πάτο του πηγαδιού. Άφησα το αντικείμενο και βγήκα έξω. Μόλις το αφήσεις κάτω, θα έρθει ο γερανός να σε μεταφέρει στην επόμενη σου αποστολή. Έτσι μου είπανε. Ποιος, ιδέα δεν έχω. Αλλά τώρα περίμενα το γερανό. Όσο χρόνο περίμενα, σκεφτόμουν για την επόμενη μου αποστολή. Θα είναι τόσο εύκολη. Θα με περιμένει ό,τι ψάχνω ακριβώς μπροστά μου. Θα είναι όντως ωραία. Μα ποια αποστολή είναι ωραία. Και περνούσε ο καιρός. Και περνούσε. Και εγώ έπεφτα όλο και βαθύτερα στο πηγάδι. Τα βατράχια με έβλεπαν και έφευγαν προς τα πάνω. Το μπλε αντικείμενο στον πάτο του πηγαδιού είχε πια σκουριάσει. Κι εγώ πάωσα από το κρύο. Ο γερανός δεν ήρθε ποτέ.